Καλησπέρα. Μας έπιασε λάστιχο και δεν έχουμε ούτε μπάλωμα, ούτε εργαλεία και έχουμε μόνο μία μονοπτική ταινία και μία τρόμπα. Πρέπει να έχουμε πάντα μαζί μας. Τι κάνουμε? Σε αυτό το πρώτο βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε την ταινία του ηλεκτρολόγου για να έχουμε ένα προσωρινό μπάλωμα ώστε να κατέβουμε στον χώρο που έχουμε τα εργαλεία μας οδηγώντας το ποδήλατό μας. Κίνηση πρώτη. Φουσκώνουμε το λάστιχο και ψάχνουμε να βρούμε σε ποιο σημείο έχουμε τη διαρροή. Τι βρήκαμε? Κίνηση δεύτερη. Με την ταινία του ηλεκτρολόγου θα τυλίξουμε το σημείο όπου υπάρχει τρύπα. Αφού περάσουμε μία φορά, φουσκώνουμε τη σαμπρέλα και ξανατυλίγουμε 2-3 φορές και η σαπρέλα μας είναι έτοιμη να μπει στη ζάντα και να κατέβουμε με ασφάλεια στο σημείο που έχουμε είτε ανταλλακτικό, είτε μπάλωμα, είτε το αυτοκίνητό μας και δεν χρειάζεται να σπρώχνουμε το ποδήλατο από το βουνό μέχρι κάτω. Ευχαριστώ.